Την ίδια στιγμή που η Ουκρανική ηγεσία επιμένει να στέλνει με επανδρομένα νέα οχήματα και να χτυπάει υποδομές εντός του ρωσικού εδάφους, όπως έπραξε και χθες το βράδυ, πλύοντας έναν τοπικό ηλεκτροπαραγωγικό σταθμό στην περιοχή Οριόλ και μια εγκατάσταση κοινής ωφέλειας στην περιοχή Βορονέζ, η Ρωσική συνεχίζει να εξαπολύει σφοδρές επιθέσεις εναντίον στρατιωτικών στόχων στο έδαφος Ουκρανίας, καταστρέφοντας ό,τι εντοπίζουν τα αναγνωριστικά drones που πετούν αδιάλειπτα, χωρίς καμία παύση, πάνω από τις εχθρικές θέσεις και προχωρώντας συνεχώς στα διάφορα μέτωπα, με αυτό του Ντόνετσκ να κυριαρχεί τις τελευταίες ημέρες στην επικαιρότητα, καθώς εκεί οι εξελίξεις είναι ραγδαίες, με τις ρωσικές δυνάμεις να σαρώνουν στην κυριολεξία ολόκληρη την περιοχή και να καταλαμβάνουν συνεχώς νέους οικισμούς και πόλεις. Έτσι και σήμερα, πριν από λίγες ώρες, το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας ανακοίνωσε ακόμα μια κατάληψη χωριού που βρίσκεται στην κατεύθυνση της Αυντίβκα, του Βολτσί, που βρίσκεται δίπλα από το Προχρές, και τώρα, όπως αναφέρουν οι πληροφορίες ρωσικών μέσων ενημέρωσης, κινούνται ήδη προς τα δυτικά και είναι έτοιμες να καταλάβουν και νέους οικισμούς στο διάβα τους για την πόλη Ποκρόφσκ, όπου εκεί θα έχουμε τη μητέρα των μαχών, θα λέγαμε. Φυσικά, οι Ρώσοι προωθούνται και σε ένα ακόμα πολύ σημαντικό σημείο του Ντόνετσκ, που όμως δεν θα το αποκαλύψουμε ακόμα, καθώς αναμένουμε μέσα στις επόμενες ώρες ή μέρες να ανακοινωθεί η ολοκληρωτική κατάληψή του. Τώρα, όσον αφορά τα σφοδρά ρωσικά πλήγματα που ανακοίνωσε σήμερα η ρωσική πλευρά και που δείχνουν μάλιστα την αποφασιστικότητα των Ρώσων να διαλύσουν όσο περισσότερο ουκρανικό εξοπλισμό μπορούν, με κάθε μέσο που διαθέτουν, αλλά επίσης και την επάρκεια που έχουν τώρα πια στα πυρομαχικά που χρησιμοποιούν, είχαμε την καταστροφή ενός συστήματος MLRS αμερικανικής κατασκευής M270A1 που βρίσκονταν κοντά στον οικισμό Νοβοτροτσκόε με τη χρήση πυράβλου Ισκαντέρ. Ναι, οι Ρώσοι διέλυσαν, κατέστρεψαν, έσπηραν τον όλεθρο σε έναν εκτοξευτή MLRS και στους έως 15 άνδρες των Ουκρανικών ενόπλων δυνάμεων, χρησιμοποιώντας έναν ολόκληρο πύραυλο Ισκαντέρ. Αυτό, όπως προείπαμε, δείχνει και την αποφασιστικότητά τους, αλλά και την επάρκεια που έχουν τώρα πια σε τέτοιου είδους πυράβλους, και όχι, δεν βγάζουν τα τσιπάκια από τα πλυντήρια και τις κουζίνες. Το δεύτερο σφοδρό πλήγμα αφορά την καταστροφή ενός προσωρινού σημείου ανάπτυξης ανδρών των Ουκρανικών ενόπλων δυνάμεων στον οικισμό Βέλικα Νοβοσιόλκα, το οποίο και ισοπαίδωσαν με τη ρήψη μιας κατευθυνόμενης βόμβας ολίσθησης UBAP 1500, με αποτέλεσμα φυσικά την ολοκληρωτική καταστροφή του και την απώλεια όλων των Ουκρανών της 58ης χωριστής μηχανοποιημένης ταξιαρχίας που βρίσκονταν εκεί. Σίγουρα αυτά τα σημερινά σφοδρά ρωσικά πλήγματα είναι και επίδειξη δύναμης αλλά και αποφασιστικότητας. Αλλά το κυριότερο είναι ότι πέτυχαν το σκοπό τους, να εξολοθρεύσουν τον εχθρό και να βοηθήσουν τις χερσαίες δυνάμεις να προωθηθούν πιο βαθιά στο ουκρανικό έδαφος.